Τράβα εκεί, ακόμα έρχεται. Αυτό δεν είναι κάτι δευτερόλεπτα. γράφει. Ναι, έτσι νομίζω. Έκανε έπιο. Έχει απεριόριστο. Το βλέπεις τώρα? Εγώ το βλέπω, η κάμερα δεν το βλέπει. Θα το δει, έννοια. Και όταν περάσει από πάνω κάνε έτσι, ξέρεις. Ναι, Και γίνει από την άλλη. Α, περάσει από κοντά εδώ. Τρομερή φάση. Τώρα φαίνεται, Τώρα είναι και ο ήλιος που είναι μικρή.